Καλημέρα παιδιά. Σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι με κάτι διαφορετικό. Με ένα CR2,5 μηχανή. Το οποίο μηχανή τέλος πάντων, είναι από συνήθεια, εγώ τα λέω μηχανάκι. Είναι του μπαμπά της Εύας, της γυναίκας μου. Το πήρε μεταχειρισμένο σε καλή τιμή, αλλά είχε βαρέσει μπιέλα. Το έλυσε μόνος του, μου το έδωσε, αγόρασα εγώ κάποια ανταλλακτικά, πήραμε δισκάκια καινούρια, πήραμε μπιέλα καινούρια, σετ επισκευής φλάτζες, πήγα τσέκαρα τον κίνητρο επειδή είναι κασίλη και όλα αυτά, ήταν μια χαρά, οπότε θα προχωρήσουμε στο δέσιμο όπως έχουμε. Να το δείτε λίγο. Το όλισε, μου το έδωσε, εδώ είναι και από κάτω τα κάρτερ. Ο κίνητρος τον πήγα για να τον τσεκάρω. Ο στρόφαλος με την καινούργια την πιελίτσα. Hot rods πήραμε. Φερόντο. Και το σετ γενικής. Με φλάτζες, τσιμουχάκια, τα πάντα. Λοιπόν, ένα κόλπο που κάνω εγώ τουλάχιστον, έχω δει διάφορα στο διαδίκτυο. Επειδή τα δίχρονα έχω δέσει και παλιότερα, δεν μπαίνουν στα ρουλεμάν τον κάρτερ έτσι. Βάζω το στρόφαλο στο ψυγείο, όσο ακούγεται αστείο, τον βάζω στο ψυγείο και ζεσταίνω τα ρουλεμάν. Όταν να το κλείσω, μπαίνει τελευταίος ο στρόφαλος. Βάζω πρώτο σασμάν, το βάζω για να περάσει μέσα εφόσον τα έχω ζεστάνει και το κλείνω. Λοιπόν, βάζω το στρόφαλο στο ψυγείο να κρυώνει και να ασχοληθούμε λίγο με τα κάρτερ, να τα καθαρίσουμε, να βάλουμε και το σασμάν για να είμαστε έτοιμοι. Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, επειδή δεν είχαν βγάλει από πάνω το σασμάν και την καμπάνα, θα λύσουμε την καμπάνα τώρα. Εν τω μεταξύ δεν είναι κάτι, είναι περίπου όπως είναι και οι αστρίσχες, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Έχει μια ασφάλεια η οποία ανοίγει με το κατσαβίδι και ένα παξιμάδι στο κέντρο. Ωραία. Και βγήκε. Βγαίνοντας στην καμπάνα, βγαίνει και το σασμάν από εκεί. Το ρουλεμάν που έχει μέσα. Λοιπόν, να βγάλουμε το σασμάν να πλύνω κάρτερ. Λοιπόν, καθαρίσαμε τα κάρτερ. Εδώ είναι και η άλλη μεριά. Έχω ανοίξει τις φλατζούλες ήδη για να είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, έβαλα το σασμάν πάνω. Μου έφυγαν αρκετά ελληνικά. Γαλλικά, γιατί είναι λίγο ζόρι. Εδώ ας πούμε κοιτάξτε τώρα αυτές τις βίδες και μόνο εδώ μέσα. Εδώ που έχει, το βλέπετε, κρατάνε τον επιλογέα. Για να βάλω εκεί μέσα το χταράκι, το κουφωτό και να κεντράρω τη βίδα, το βάλω γιατί κρατάει δύο λαμάκια, κρατάνε τον επιλογέα. Καταλαβαίνετε λίγο. Λοιπόν, να ξέρετε, ο επιλογέας είναι σε κομμάτια, έχει τις φουρκέτες. Μία από τη μία πλευρά, δύο από την άλλη. Θα καταλάβετε που μπαίνουν γιατί έχουν την υποδοχή. Και το σασμάν είναι από ό,τι είδα παρόμοιο με τα υπόλοιπα και τα Honda. Ροδέλα, γρανάζι, ασφάλεια, μπαίνουν έτσι. Αν το έχετε βάλει και σωστά θα δείτε ότι ρολάρει χαλαρά. Βλέπετε, αλλάζουμε ταχύτητα και ρολάρουν. Λοιπόν, θα σας βάλω, επειδή και εγώ, να πω την αλήθεια, δεν λύνουμε κάθε μέρα CR. Αυτοί που ασχολούνται με το motocross μπορεί. Στο διαδίκτυο βρήκα το σχεδιάγραμμα. Θα το βάλουμε τώρα στην οθόνη για να το δείτε κι εσείς. Όποιοι ασχοληθούν να βοηθηθούν πώς μπαίνουν τα γρανάζια, ροδέλα, άξονες, γρανάζια, τα πάντα όλα. Και τώρα θα σας δείξω κάτι άλλο. Επειδή όταν το ανοίγετε, ο στρόφαλος αυτός θέλει ζέσταμα και όταν μπαίνει και όταν βγαίνει. Εδώ ο μπαμπάς της Εύας δεν ήξερε ο άνθρωπος και έβαλε κατσαβίδια και το τραυμάτισε το κάρτερ. Κανονικά δεν βάζω φλατζόκολα γιατί είναι καινούρια, αλλά τώρα θα βάλω. Θα βάλω γιατί φοβάμαι για τη στεγανότητα. Και εδώ στο στροφαλοθάλαμο έκανε σημαδάκι. Και εδώ που έβαλε τα κατσαβίδια για να το ανοίξει. Λοιπόν, βάζω φλατζόκολα, τη φλάτζα, έχει δύο οδηγούς, μπαίνει ακριβώς, δεν θα δυσκολευτείτε, και έχει και ένα o-ring που μπαίνει εδώ στα νερά.
Τα έχουν όλα μέσα το set. Λοιπόν, βάζω αυτά, ζεσταίνω και ρίχνουμε το στρόφαλο. Πάμε το σιγά σιγά. Βάλαμε και το O-ring και τη φλατζούλα τώρα. Λοιπόν, ξαναβάζω τώρα φλατζόκολλα από πάνω και ζεσταίνουμε. Για να δούμε τώρα θα μπει. Ωραία. Λοιπόν, μπήκε, έκλεισε. Στρόφαλος κομπλέ, σασμάν κομπλέ. Αν το δείτε, πάτησε. Απλά θέλει κάποιες γρήγορες κινήσεις λίγο. Όσο είναι κρύος ο στρόφαλος, ζεσταίνουμε και το βάζουμε. Λοιπόν, ρίχνω και τις βίδες για να το κλείσουμε και προχωράμε στο παρακάτω. Ωραία, το σφίξαμε. Τώρα προχωράμε με τα ηλεκτρικά και τη σύμπλεξη από εκεί, το συμπλέκτη. Έχει πατήσει καλά, έχει ξεράσει και τη φλατζόκολλα την υπόλοιπη που ήθελε. Πήρα καλή αυτή τη φορά. Μου τη συνέστησε και ο φίλος μου Κοντοβάς που έχει το συνεργείο, Ντύρκο. Είναι πιο καλή από τις υπόλοιπες. Είναι γκρι βέβαια, μπορεί να φαίνεται, αλλά είναι πιο καλή. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα έφτασε η σειρά να βάλουμε από τη μεριά της καμπάνας τα πράγματα. Λοιπόν, για τη μανιβέλα, προσέξτε εδώ, έχει 2-3 πραγματάκια που πρέπει να μπουν όπως πρέπει. Εδώ, αυτό μπαίνει σε μια ορισμένη θέση. Έχει μια βούλα ο άξονας και μια βουλίτσα εδώ πάνω. Μισό λεπτό. Για να το ξαναδούμε τώρα, πολύ καλύτερα. Λοιπόν, τη βλέπετε τη βούλα και έχει μια βούλα εδώ. Μπαίνει ακριβώς και μπαίνει και το ελαττήριο από κάτω. Από πάνω έχει αυτό το δαχτυλίδι. Όπα, και τη ροδέλα, συγγνώμη. Πρέπει να μπει ακριβώς εδώ στην τρύπα. Το κόψιμο που έχει είναι άρτη στην τρύπα. Φαίνεται? Φαίνεται. Λοιπόν, και το ελαττήριο, αυτό θα μπει κουμπώνει εδώ, στην τρύπα. Αλλά πιο πριν θα κάνουμε αυτό εδώ. Το φέρνουμε ακριβώς εδώ. Ωραία. Και κουμπώνει στην τρύπα.
Τρίβεις το ελαττήριο και το βάζεις εκεί. Ωραία. Λοιπόν, μετά θα βάλουμε το γρανάζι στροφάλου και το γρανάζι της κίνησης από εδώ. Και εδώ είναι λίγο χτυπημένος τώρα ο στρόφαλος σε μένα. Θα το καθαρίσω λίγο με τη λίμα και θα το βάλω. Λοιπόν, μπήκε το γρανάζι στροφάλου. Sorry, πριν έβαλε λάθος το γρανάζι. Αν δείτε που μέσα έχει μια πατούρα. Αυτή μπαίνει από εδώ για να είναι πιο έξω και να ακουμπώνει με την καμπάνα. Το ρολεμάν της καμπάνας. Ωραία. Τέλεια. Κουμπώσαν όλα. Λοιπόν, ροδέλα, ασφάλεια. Και σφίγγω με καμπάνα. Sorry, λίγο το κόψα για να βρω το τέτοιο, το παξιμάδι. Εδώ. Και η βίδα του στροφάλου. Τα σφίγγω και συνεχίζουμε. Λοιπόν, στραβώνουμε και λίγο την ασφάλεια για να είμαστε σίγουροι, όπως είναι και από το εργοστάσιο. Τα κινητά μέρη τα τσεκάρουμε να δούμε αν είναι εντάξει. Ωραία. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε τα δισκάκια. Λοιπόν, η δίσκη μεταλλική που είναι η στάδια του κινητήρα και πήρα φερόντο δίσκο. Θα τους κάνω μία παύση λίγο, να φέρω λαδάκι για να τους λαδώ, να τους βάλουμε. Λοιπόν, αφού βάλαμε και τα δισκάκια, βάζουμε και τον άξονα του συμπλέκτη για να ετοιμαστεί από εδώ και βιδώνουμε το καπάκι. Λοιπόν, βιδώσαμε και το καπάκι με τα ελαττήρια. Και τώρα από εδώ θα βάλουμε το γρανάζι μαζί με ένα αξονάκι που είναι που παίρνει κίνηση για τη βαλβίδα των καυσαερίων. Μπαίνει εδώ, είναι σαν οδηγός και στην άκρη έχει κάτι σαν σπήρωμα, θα το δείτε, και ακουμπάει με αυτό εδώ το αξονάκι που μπαίνει από την πάνω πλευρά που είναι ο κίνητρος εδώ. Πρέπει να μπει από αυτή τη θέση για να κάνει αυτή την κίνηση. Να μπορεί να κάνει αυτή την κίνηση. Και κουνάει το γρανάζι, το βλέπετε. Αυτό. Δουλεύει με τη φυγόκεντρο και έτσι δουλεύει η βαλβίδα των καυσαερίων.
Τοποθετήσαμε και τη φλάτζα και να βάλουμε και το καπάκι. Εδώ πέρα το στρόγγυλο καπάκι που έχει πάνω, το καπάκι της καμπάνας, έχει μια μικρή τσιμούχα και την τσιμούχα της μανιβέλας, την οποία θα την αλλάξουμε και αυτήν μετά. Πάτησε ωραία το καπάκι, έκλεισε. Βιδώνω και προχωράμε. Εδώ είναι το καπάκι, να η μικρή τσιμούχα που είναι σαν μακαρόνι, τη βγάζουμε να την αλλάξουμε και αυτήν. Λοιπόν, πριν βάλουμε βόλεμα πλακέτα, θα αλλάξουμε και την τσιμούχα εδώ, από τον άξονα του συμπλέκτη, γιατί δεν μας βολεύει όταν δεν υπάρχει βόλεμα πλακέτα, και θα αλλάξουμε και την άλλη από εδώ μεριά. Και κάτι άλλο που δεν σας το είπα πριν, καλό είναι εφόσον το δέσουμε να τσεκάρουμε όλα τα κινητά μέρη, εντάξει, ταχύτητες ας πούμε, οπότε τις παίρνει νεκρά πάλι. Ωραίο. Εντάξει, στρόφαλος εννοείται ότι να δούμε αν γυρνάει, και μανιβέλα για να είστε σίγουροι. Οπότε όλα τα κινητά μέρη είναι εντάξει. Και το σασμάν μπορούμε να το δούμε. Πάμε τον άξονα. Είναι πολύ δύσκολο με το χέρι. Είναι όπως και με τα μηχανάκια που σας έχω πει, αλλά κάνει μια κίνηση προς τα πάνω. Λοιπόν, και την τσιμούχα του στροφάλου να μπει και αυτή. Και είμαστε κομπλέ από εδώ. Προχωράμε. Πάμε να βγάλουμε το τσιμουχάκι. Εδώ έχω το σιτάκι. Να το πιο μικρούλι είναι. Τέλεια. Για να σιγουρευτούμε, το χτυπάμε λίγο να καθίσει πιο μέσα. Ωραία. Τώρα την πεταλούδα του συμπλέκτη πρέπει να τη βάλουμε. Να και εκείνες που σας έλεγα. Πάμε στα πάνω. Εντάξει, τώρα ολόκληρο συμπλέκτης από το σιάρα την πατήσει με το δάχτυλο είναι λίγο δύσκολο. Μόλις μπει η ντίζα θα τραβάει κανονικά. Να βάλουμε μέσα και την τσιμούχα του στροφάλου για να βάλουμε βολοπλακέτα. Η τσιμούχα να μπει αρκετά μέσα, δεν ξέρω αν βλέπετε ότι έχει κάνει 2-3 χιλιοστά μέσα, να πατήσει τελείως μέσα στην πατούρα για να μην συνοχλεί στα ρεύματα. Οκ, πάμε.
Τώρα εδώ θα κόψω τη φλατζούλα που περισσεύει από πάνω, τον κάρτερ, για να μπει το κυλινδροπίστωνο. Λοιπόν, το ετοίμασα εδώ για να μπει ο κύλινδρος. Αν προσέξετε, είχα ένα σειρματάκι με το ρουλεμάν το καινούριο, που το έχω εδώ, για τον πύρο. Και έβαλα και ένα πανάκι μην μας πέσει μέσα καμιά ασφάλεια όταν το κλείνουμε. Εδώ που είναι το αξονάκι της βαλβίδας καυσίμων, το βλέπετε πως δουλεύει. Έβαλε και λίγο γρασάκι εκεί πέρα για να είναι εντάξει. Λοιπόν, να σας πω και δύο πραγματάκια για το έμβολο και το βάζουμε. Λοιπόν, το εμβολάκι, εκτός ότι έχει την εγκοπή εδώ, μερικά που έχω δει aftermarket δεν έχουν την εγκοπή. Ευτυχώς ο προηγούμενος που το έλυσε έχει κάνει το σημάδι της εξαγωγής. Τα εργοστασιακά έχουν ένα βελάκι που σημαίνει ότι είναι η εξαγωγή από εκεί πέρα. Οπότε, δηλαδή όπως είναι το έμβολο εδώ στο μοτέρ, να το δείτε, η εξαγωγή είναι μπροστά, η εισαγωγή είναι από πίσω, για να μπει σωστά. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Και τα ελαττήρια είναι δύο μόνο και έχουν και αυτά το γράμμα, ένα γραμματάκι από πάνω. Το συγκεκριμένο έχει ένα ΙΤΑΦ και μπαίνει από την πάνω πλευρά, από εδώ, δηλαδή όπως το βλέπετε το έμβολο, να είναι και τα γράμματα από πάνω. Και έχουν συγκεκριμένες θέσεις, όπως το βλέπετε εδώ. Το βλέπετε που έχει σαν βουλίτσα. Με ένα εδώ και ένα παραδίπλα είναι. Ορίστε να το φέρω και τ' άλλο. Να και τ' άλλο. Εκεί μπαίνουν τα δύο έμβολα. Τα δύο ελαττήρια, συγγνώμη. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε και αυτό πάνω. Για να σιγουρευτείτε πως θα κουμπώσει εδώ κάτω η βαλβίδα στο διχαλάκι που έχει, η βαλβίδα των καυσαερίων, καλό είναι να βγάλει το καπάκι. Θα το βγάζαμε ούτως ή άλλως για να αλλάξουμε και τη φλάτζα και να μας βοηθήσει και εδώ να βιδώσουμε. Οπότε καλό είναι για να το βλέπετε, το κουνάτε λίγο για να μπείτε σαν διχαλάκι με πυράκι, να κουμπώσουν μεταξύ τους. Λοιπόν, σφίγγουμε και τώρα τον κύλινδρο. Σφίγγουμε το δυναμόκλειο στις 29 λίμπρες. Και για εδώ λίγο που είναι στριμωχτά, βάζουμε το γερμανικό.
Ένα μυαλό χειμώνα καλοκαίρι. Πάνω την κεφαλή της φύγουμε με 20 λίμπρες, χιαστή η μία απέναντι από την άλλη, για να πατήσει σωστά. Είμαστε έτοιμοι, αλλάζω τη φλάτζα εδώ και στη βαλβίδα. Στην τρόμπα θα την αλλάξω και αυτήν και το βάφουμε. Προχωράμε. Λίγο λάδι για να κολλήσει η φλάτζα πάνω, να μείνει εκεί. Λοιπόν, βγάλαμε και την εισαγωγή για να μην τη βάψουμε για το λάστιχο. Να τσεκάρουμε και τις ρεντιέρες. Είναι ok, κλείνουν εντάξει. Δεν έχει μεταλλικές και φαίνεται να έχουν καλή ελαστικότητα. Λοιπόν, τώρα θα μονώσω άξονες και το μπουζί εδώ πάνω, το ψυγείο, και θα το βάψουμε. Μηχανικά το μοτέρ του πεθερού είναι έτοιμο. Λοιπόν, το βάφω κιόλας να γίνει όμορφο και έπεται συνέχεια να το πάμε κιόλας. Λοιπόν, φίλοι μου, έτοιμο το μοτέρ του πεθερού. Τώρα έβαλα και το καρμπιρατέρ πάνω. Το καθάρισε λίγο τα ζιγκλέρ. Το προζιγκλέρ ήταν μέσα στη μαυρίλα. Τον έβαλα καινούριο φιλτράκι βενζίνης για να είμαστε σίγουροι. Τώρα θα το πακετάρω και πρέπει να το πάω στην καρδίτσα, γιατί εκεί είναι. Οπότε στη συνέχεια του βίντεο, αυτό δεν είμαι σίγουρος αν θα το βάλω πάνω και θα είμαστε, αλλά θα πάω από το πρωί, θα το βάλουμε πάνω, να το ακούσετε και πώς δουλεύει, θα το κάνουμε καμιά βόλτα. Λοιπόν, η συνέχεια έρχεται. Καλά βρε πουλάκι μου και το τύλιξες έτσι. Α, παπά. Ο Χριστός και η Παναγία. Έλα άνοιξε το, άντε. Έλα, ούτε γυναίκα, ούτε
Δεν κατάλαβα, ήταν χωρίς τη σούκουνη και εκεί λίγο. Από εδώ έλα. Κατάλαβες. Από εκεί έλα. Κοίτα ρε πιάνω. Έχει εσύ το... Πάλι εσύ. Δεν καταλάβαινες. Ας. Έχει έρθει, τι έχει. Δεν έχει κάρτα, μην αγχώνεσαι. Δεν έχει έρθει, τάκ, τραβάς. Σόπα. Κάτσε να τελέξουμε, εσύ ώρα περίμενε παιδί. Μα να τελέξουμε. Είναι καλό στην παιδί λίγο μετά. Φαντάσου να δει να φτάνει. Το σκυλικό τον έχεις έτοιμο να το ρίξουμε πάνω. Να κάνεις το κοντό αυτό το πολύ καλή σου τάση και πέρα. Μπαμπά, δεν τραβείς βίντεο. Και πώς το ρίξε, βέβαια. Μέχρι εδώ. Α, παπα. Στο άφησα και έχει τα παρελκόμενα. Αρρώστια. Παραφλού για το ψυγείο. Έχω πει γιατί. Λάδι μίξης. Πάρτα τα έχω. Όχι, Αφού ρε, στα πάρε. πήρε. Φέρω από το εργοστάσιο από εκεί εγώ. Άντε πάλι. Λαδάκι του σασμάν. Δεν χρειάζεται να τα Γιατί λέω. φέρνει άλλο λάδι του σασμάν. Και σε έχω βάλει ένα μπουζί καινούριο και σε πήρα για ένα δεύτερο. Μπαμπά, βγάλω το κουτί να το δεις τι όμορφο είναι. Αγάπη μου, πώς θα το βγάλω από το κουτί, περίμενε. Γιατί δεν θα το ρίξετε πάνω. Καλέ. Κοίτα. Α, παπα. Καλή δεν λες και καινούριο. Κούκλα το έκανε. Κούκλα, ναι. Ξεκαθάρισε και το καρμπιραντέρ. Τα ζυγκλέρ γιατί ήταν λίγο βολωμένα. Μπράβο, καινούριο. Σου πιέρες εσύ. Καινούριο φιλτράκι βιτζίνης, Μπράβο, είσαι μπράβο. έτοιμος. Και εδώ έχεις εδώ όλα τα, δεν ξέρω τι είναι αυτά. Οι άξονες και αυτά που έχει το μοντέλο. Τσαμι, τζίτζιλε, μίτζιλε. Πω, πω. Μη Είσαι γιας, έτοιμος. μη Λοιπόν, φιλαράκια, το έριξα πάνω μαζί με τη βοήθεια του Βάγιου, του μπαμπά της Εύας. Το ρίξαμε πάνω, ορίστε. Έχει πάει τώρα να πάρει βενζίνη και το βάζουμε και μπροστά. Έχουμε βάλει νερά, έχουμε βάλει λάδια, συνδέσαμε ρεύματα, εξατμίσεις, τα πάντα όλα, συμπλέκτες. Το βάζουμε μπροστά, για βόλτα δεν εγγυάμαι γιατί έχει περάσει και η ώρα και πρέπει να ξαναφύγω για βόλιο. Πάτε να το ακούσουμε. Άνοιξε. Την άνοιξε. Και βόλτα, παιδιά, το μηχανάκι είναι σκοτόστρα. Έχει πολύ δύναμη. Ειλικρινά δεν έχω ξανακαβαλήσει. Έχω πάρει μέχρι 200 RDT, αλλά δεν έχει την ίδια δύναμη αυτό. Το μηχανάκι είναι ξηρά. Και το πάω πολύ συγκρατημένα γιατί δεν το λέω θέματα, το φοβάμαι. Θα τραβάει τα χέρια, φεύγουν για πλάκα. Κοιτάξτε. Λοιπόν, αυτά τα και με τη βόλτα. Θα κλείσουμε το βίντεο τώρα.
έξω, ναι, έτσι ήταν βγαλμένο. Λοιπόν, όμορφη αγάπη μου. Πάντα είσαι όμορφη. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο με το CR του πεθερού. Να και ο πεθερός πίσω με τα μάξι. Όπως είδατε, το μηχανάκι είναι ξηράφι. Και παρόλο με το παλιό το έμβολο, αν πήγε καινούριο, άστα να πάνε. Είναι το μηχανάκι για πίστα, είναι όντως πολύ δυνατό. Αν δεν ξέρω αν το ανέφερα μέσα στο βίντεο, έχει 58 άλογα αυτό το μοντέλο. Ξυρίζει, το ακούσατε και πώς δουλεύει. Και πάλι μπορεί να το διορθώσουμε κάνα δύο πραγματάκια. Φοράει και μια εξάτμιση FMF, είναι πολύ ωραίο. Αυτά. Λοιπόν, για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε το κανάλι μας. Τα λέμε. Γεια σας. Γεια σας.